Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε πώς κατεβάζουμε το Skype. Μπαίνουμε στο Google Chrome και γράφουμε πάνω Skype Download. Πατάμε το κατεβάστε το Skype στην υπολογιστή σας και μετά πατάμε λήψη του Skype για υπολογιστή. Τώρα το Skype έχει κατεβεί αυτόματα και σας έχει βγει εδώ πέρα κάτω. Μόλις κατεβεί, εσείς θα πατήσετε ένα κλικ επάνω. Θα σας βγει αυτό εδώ πέρα το αρχείο και θα πατήσετε εκτέλεση. Θα ρυθμίσετε τα κατάλληλα πράγματα. Θα πατήσετε συνέχιση. Εδώ πέρα δεν θέλετε, θα τα βγάλετε και θα περιμένετε. Εγώ όμως το έχω κατεβάσει, οπότε δεν το χρειάζομαι και πάλι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο μου. Γεια σας.